δάσος συναντιούνται ένας τυφλός λαγός και ένα τυφλό φίδι. Πέφτει ο ένας απάνω στον άλλο και αρχίζουν οι συγγνώμες. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά ξέρετε είμαι τυφλός και εμένα με συγχωρείτε γιατί κι εγώ τυφλός είμαι. Δεν μου λέτε, λέει το φίδι, τι ζώο είστε, αλλά μην μου πείτε καλύτερα, θα το βρω μόνο γιατί ξέρετε μπορεί να μην έχω όραση, αλλά η αφή μου είναι καταπληκτική. Έχετε πάρα πολύ μεγάλα αυτιά και το κεφαλάκι σας είναι τόσο μικρό. Και τα πόδια σας τα ψηλά, μα τόσο μεγάλα πόδια. Μήπως είστε λαγός? Μπράβο, του λέει ο λαγός, το βρήκατε. Σειρά μου τώρα. Μα πού είστε εσείς? Καλέ, εσείς σέρνεστε μες στα σκατά και μες στις λάσπες. Και το δέρμα σας, γλιώδες, είστε πάρα πολύ γλιώδες, φίλε μου. Και έχετε και μεγάλη γλώσσα, μια γλώσσα, πολύ μεγάλη γλώσσα. Μήπως είστε δημοσιογράφος?